Ο χρόνος ο αναγέννητο, η πίεση τουλάχιστον ζυγός, αγκορντεόν νοσταλγίας, πέτρα που πίσω έριξες και είσαι εσύ, η πίεση πικρή στη χάρη, γλυκό κουταλιού στην αυλή, η πίεση τουλάχιστον βάλτος του μέλλοντος, δίχως κουνούπια. Επιστρέφω στη νιώτη, στη Χέτη Αυρός. Υπολογίζουν πως μεγάλωσα, μόλις προκοπές αναπνέω. Υπολογίζω χρήση μιας χρήσης η αιωνιότητα, πως δεν αρκούν οι άλλοι, πως και οι άλλοι πιθανότητες είναι που θέλουν να ζήσουν. Πιστέψτε με, θα συμφωνήσαμε. Αυτά λέγαμε να πούμε με το πείμα. Ή σταγόνα ή ωκεανός. Τα κορμιά και τα πριόνια. Η τρύπα του όζοντος. Συχνά στις εκκλησίες αναπαύουμε, δίχως τον κόσμο και τις λειτουργίες. Δεν είμαι ορθόδοξος, μήτε χριστιανός. Δεν πιστεύω έτσι, Χριστέ μου. Στις εκκλησίες, που όμως αναπαύομαι και πάω. Αμοχαμελέτενη ομίχλη, γουρ γουρ τα λιθάρε και σιρολόιρα τα λεύρε. Το θάμαν ένα βουτό. Στο δάσος όμορφα πάλι, φιλολοές οξιάς, ως αποδημητικά πουλιά στη μέση του ποίηματος. Όπως μας διαπερνά το βουητό, το ποτάμι, το νήσος. Όταν έρχεται μορμή βροχή αθεμελίωτα, σαν τα καλωσορίσματα της σύρμας Πελαμπούλας. Η διαιώνιση του είδους εκατονταπλασιά τα λάθη μας. Και το φθινόπωρο βαδίζει απορώντας. Στιβάζει φύλλα, ρίζες, στέγες, αποφάσεις, αναζητώντας μας μέσα στα γρίμια, στα αγριολούλουδα, σε δίστροπες πλεύσεις, αναζητώντας πάλι για ζωή, πονώντας όμορφα πάλι.
καλώς μεζέ στα χρόνια μας. Η βιβλιοθήκη γενιάστηκε 11 Οκτωβρίου 2009, Κυριακή. Σε μια εξάωρη γιορτή του βιβλίου, με εκθέσεις στην πλατεία του Γιανακοχωρίου βιβλίων των πελιωτών και μαθιωτών δημιουργών, γενιάσαμε τη βιβλιοθήκη με την έναρξή της, έχοντας 4.500 τόμους. Μεγάλη στιγμή. Έχουμε συμβολικά τρομοκρατήσει όλη την αγραμματοσύνη. Πόσο όλοι μαζί ανθίζουμε. Πόσο ευωδά ο τόπος. Ένα ταξίδι με έφερε. Ένα ταξίδι να με πάρει, ας είναι το βιβλίο. Ποτέ κρυφά δεν έκλαψε. Ναι ή όχι, η ζωή επανάληψη. Δεν αγαπώ τις επαναλήψεις. Καλό το παρελθόν όπως με καλεί το μέλλον. Μία φορά μου είπε ναι η ποίηση και εκεί έμεινε. Βγήκα στο δρόμο με μια ψευτοβαλίτσα, αρχίζοντας επιγόντως η απόδραση. Στην Εθνική Οδό, το στόπ από Θεσσαλονίκη, λιμήν χαμένων ονείρων, προς Αθήνα. Ακλόνητος πως δεν βασιλεύει ο ήλιος εκεί. Ρομαντισμός και ρεαλισμός, λυρισμός στην ταυτότητα. Το θέατρο Ελληνική Χωρή, Δώρα Στράτου, στο Λόφο Φιλοπάπου. Για 10 χρόνια χορεύαμε, υδρώναμε ασταμάτητα, κάθε βράδυ. Η Δώρα Στράτου σφριγηλή, παρουσίαζε σε ελληνικά, γαλλικά, αγγλικά το πρόγραμμα ζωντανά, καταχειροκροτούμενη. Είχε τα βιβλία μου σχεδόν προς κεφάλι. Τυχεροί όσοι σε διαβάζουν Τσέχο. Σπουδαία γυναίκα η Δώρα Στράτου. Μάζεψε τους ελληνικούς χορούς, έδωσε μία αυλή στην Αθήνα, τους μετέδωσε σε όλο τον κόσμο. Είχε ασθενήσει έναν καιρό, κάμποσο διάστημα, 2-3 μήνες, και δειλά πάω να τη δω στο σπίτι της. Με βλέπει, ανοίγει
την αγκαλιά της, χαμογελάει, Τσέχου μου σε ευχαριστώ, γέρνει το κεφάλι της αριστεράς του κουμωδίνου της. Εδώ μου λέει, Τσέχου, έχω τα βιβλία του Καβάφη και τα δικά σου. Τα σύννεφα φράζουν το γαλανό μου, η αγκλωσύνη του θόλου σαν το παράπονο μου. Έχω αντιρρήσεις στις ομοιοκαταληξίες που είναι εύκολες. Ή θα κάνεις ομοιοκαταληξίες που θα αξίζουν τον κόπο, ή μην τις κάνεις. Γιατί δηλαδή, τέτοιες ομοιοκαταληξίες, ο πρώτος τυχοπλόκος της γωνιάς μπορεί να σωραβιάσει 500. Δεν πέθανε ακόμα. Και αυτός ο φθινόπωρος, και αυτός ο χειμώνας, αισθηματίες που ήταν. Γιατί με περιτριγυρίζανε κοράκι. Γιατί με περιτριγυρίζανε κοράκι. Βάλε γαμό το, βάλτο το ερωτηματικό. Γιατί με περιτριγυρίζανε. Και βάλτε εδώ το θαυμαστικό. Δηλαδή, τα σημεία της τύξης είναι σημεία εκφραστικά, οδηγούν τον άλλον πώς θα καταλάβει αυτό που έχει να πεις. Άμα θα καταργήσεις, πρέπει να έχεις κάποιο λόγο να τα καταργήσεις. Δηλαδή να μην θέλεις να καταλάβει ο άλλος αυτό που θέλεις να πεις. Κώστας Κουλουφάκος. Λάτρευε κυριολεκτικά την ποίηση. Είναι και ο υπαίτιος των ποιήσεών μου. Πολλά έτη ενεργούς φιλίας. Περισσότερα διδασκαλίας. Όταν του έλεγα έχουν γράψει για το βιβλίο τάδε. Έχουν παρουσιάσει την έκδοση εκεί, κρατώ αρχείο, μου απαντούσε. Τσέχου, δεν τα χρειάζεσαι αυτά. Χαρτομάνι είναι. Μακριά. Πώς σου φαίνεται? Μ' αρέσουν όλα. Όσα είπες, απλά, λιτά και τα διαφορά έτσι μια μυστική πνοή, παρότι στην επιφάνεια φαίνονται έτσι σαν απαθή και ουδέτερα, νιώθεις ότι από τους απλούς αυτούς στίχους υποφώς και μια ψυχή, ένα αίσθημα. Θα φας πολύ ωραία, ξέρεις, αποφεύγεις κάθε περιττό. Ταυτόχρονα έχεις μερικές ωραίες ελλειπτικότητες, οι οποίοι προσδιορίζουν το ποίημα σε ένα μεγαλύτερο βάθος από την επιφανία του. Δεκαετία του 80. Δεκαετία διαδηλώσεων. Εβδομάδα σε εβδομάδα. Για την ειρήνη. Τις εργασιακές σχέσεις, την απλή αναλογική, τα συνθήματα, ΕΟΚ και ΝΑΤΟ, το ίδιο συνδικάτο, έξω οι βάσεις του θανάτου. Το Πολυτεχνείο μας καθόριζε, όπως και το φεστιβάλ της ΚΝΕ. Τις πρωτομαγιές, στεφάνια οι φωνές μας. Νικήσαμε το φόβο της αστυνομικής στολής, τον εφιάλτη. Εργάζομαι 2 χρόνια στις εκδόσεις Κέδρος, με την αλυσμόνη την Ανά Καλιανέση. Τα βράδια χόρευα. Δημιουργούμε το πρώτο σωματείο Ελλήνων λαϊκών χορευτών. Ό,τι διεκδικούμε, το παλεύουμε. Το κατακτούμε. Έξω από το θέατρο 2 μήνες κάθε βράδυ αστυνομικές κλούβες. Μαζέψαμε 20.000 υπογραφές ξένων και Ελλήνων πολιτών για τη διάσωση του θεάτρου. Υπουργός πολιτισμού η Μελίνα Μερκούρη. Πολλές συναντήσεις. Τσέχο μου έλεγε,
Εσείς οι νέοι κομμουνιστές, όχι μόνο χορεύετε καλά, γράφετε και καλά. Θα σας στηρίξω. Κοίτα όμως εσύ, μη χάσεις την ευαισθησία σου. Όλα είναι στο πρόγραμμα. Λίγο πολύ. Πρέπει να βάλεις το γραμματόσημο στην πάνω δεξιά γωνία. Πάνω δεξιά γωνία. Ευχαριστώ που έστειλες την κάρτα της γιαγιάς ειδικές πράξερα ως. Παρακαλώ. Ευχαριστώ για τη συμβουλή σου να σκαρφαλώνω με χέρια. Και τώρα με συγχωρείς. Ήρμα. Ας εντάξει να κάνω το παιδί μου. Μην τα ακούω, άλλα. Σου έφερα και τα ξύλα, μάνα. Καλά έκανες. Να μην παγώνω κόλλος. Τι σαν να κόλλω, δεν έχω και παγώ, τι σαν να μην παγώ. Προσέχω, γεια. Εγώ χωράω βρακιά, όλα, ρούχα, δεν του γιώργη. Μανά, ωραίο το παιδικό. Πολύ ωραίο. Κάποτε και εμείς παιδιά ήμασταν και τα κοιτούσαμε. Τώρα. Και τώρα τα κοιτάμε, παιδιά είμαστε και τώρα. Πηγαίναμε στο σχολείο. Και τι μαθαίναμε. Γράμματα, τα γράμματα. Δασκάλα είχατε ή δάσκαλο. Δάσκαλο είχαμε. Από την Κατράνιτζα ήταν. Δασκάλα. Η δασκάλα ήταν από τα Κομινά, τα Ούτσανα. Τσαχτσούρα ήτανε. Τσαχτσούρα, τι είναι τσαχτσούρα, μάνα. Αδύνατη πολύ. Έφυγα για την Ελβετία. Ήθελα Ζορμπά στο Τσιρκονόκ. 3 εργασιακά έτη, διδάσκοντας παράλληλα ελληνικούς χορούς στη Ζυρίχη, στη Βέρνη, στη Βασιλεία, στη Βιέννη. Δεν φυλακίστηκα στα χρυσά κλουβιά της Κεντρικής Ευρώπης. Η Ούρσουλα πόσο μ' αγάπησε. Δεκαετία του 90. Επιστροφή στην Αθήνα. Οδός Γουέμπστερ. Κάθε πρωί ανοίγω το παράθυρο και καλημερίζω την Ακρόπολη. Χάσαμε πολλούς ρυθμούς, πολλές καθημερινότητες. Αγώνας επανάκτησης. Οι αναγνώσεις φορούμε μα το γυάλι. Σκληρούς κανόνες επιβάλλει η επιβίωση. Μπαίνουμε στον κινηματογράφο διαπυρός και σιδήρου. Ημεροκάματα από ρόλους. Φωτεινές φιλίες με τη Μαρίζα Κόχ, Τάσο Γκρούς, Γεράσιμο Λουκάτο, Μυρτό Λιάτη, Δανή Βαχλιώτη, Αγγελική Κώτη, Ζωή Ζαφυροπούλου. Με τους ποιητές Στέλιο Καραγιάννη, Γιώργο Μπασδέκη, Γιάννη Κοντό, Γιώργος Γιώβα, ένα υγιές ποιητικό σώμα. Αυτό είναι το πρωινό. Μπελαμπούλα! Ωτε!
θα πάρουμε λίγα λουλούδια, να πάμε στη Μανούλα, έτσι ναι. Έκανε τα όνειρα ήχους, ξερίζουν τις αμαρτίες και τις μέρες τους και διώχνε μακριά τις προκηρύξεις. Δυσκόλευε η καλλιέργεια. Ο πατέρας στα βουνά του εμφύλιου. Η μάνα έμεινε να αργώσει, να φροντίσει τα γεννήματα, το κοπάδι. Άγριο κυνηγητό, κλαψάρες οι αδερφές, ήμουν κι εγώ ο μικρότερος. Δεκαετία του 2000, στο Γιανακοχώρι, στην Άουσα, με τους γονείς. Μας αποχαιρετά ο πατέρας το 2001, με τη μάνα συνοδός της. Δεύτερο εγκεφαλικό επεισόδιο, ο πιο δύσκολος ρόλος στη ζωή μου. Μια δεκαετία μακριά από την Αθήνα. Με αυτά και με εκείνα, με τούτα και τ' άλλα, έχω να εκδώσω 20 έτη, απίστευτο. Πίνω τον καφέ πικρό όπως πικρή είναι η ζωή. Μη σας γελάει ζάχαρη. Η μάνα μου λέει, δεν είναι πικρή η ζωή, μικρή είναι. Την αγκαλιάζω, τη φιλώ. Δεν έχασα την ευαισθησία μου. Τελευταίες γειτονιές, τα τελευταία φώτα, τελευταία γραμμή, το τελευταίο είναι, το τελευταίο πείμα. Τον κουβαλείτε ασαρίζας, λουλούδες κουντουλίζετε, προσκίζετε τα βούδε. Ποιος κρατεί τον ουρανόν, ποιος αυκά τον κόσμο. Ποιος τον ουρανόν γλύν κοπανίζετον, να τρώει ψή και να χορτάς μας. Μάνα, έρθεν κανείς αδά παν, να λέει το πείμαν, αμουνεσέν και τα παρχάρι. Πίνετε κρύα νερά, λέτε τα ιστορίας, αμονεμέν, κλαίν και γελούν και απλούνταν. Επάρτε στην καρδία μου το ύψον. Βαθέα τα τσικάρε μου. Έμαν μυρούς. Τσακούμες. Το μπουφάν είναι του φίλου μου Χέρμπερτ. Πουλιάζω τα χέρια στις τσέπες και χουφτιάζουν τα χέρια του. Οι ίδιες τσέπες. Το παντελόνι του Δημήτρη προσφορά και του κορμιού μου κάτω από τη μέση. Το πουκάμισο της Λέλουσκας.
ακόμα διατηρείται. Ως την καρδιά μου θρύψαλα, αγαπημένη. Τα χέρια μου ο Σταύρος, η Πόπη. Τα μαλλιά μου ο Νίλ, η Κατερίνα, ο Άρνε. Η Άρτεμη, η Κέτη, η Καλλιρόη, ο Βόλφκανγκ μέχρι τους ώμους. Έτσι περιφέρομαι. Ως την καρδιά μου θρύψαλα, αγαπημένη. Ως την καρδιά μου. Κι αν το κομμάτι του κάποιος γυρέψει στα δικά μου, γιατί κομμάτιασμα ενότητα σημαίνει. Ακέραιο θα το βρει και αιώνιο, αγαπημένη, αγαπημένη. Από το στρατό στρατευμένος ο Μίσταξ. Κύριος, έρωτας, γραφεύς, καθρέπτης. Όσα πιστεύω, πιστέψτε τα, πριν χίλια κομμάτια γίνω. Αλλάζεις, ξαναλλάζεις και όλο τα ίδια φοράς. Σε άνοιξη. Μελανοπόρφυρη βυθή προσβέρμιο καλπάζουν. Τζένα, Πάικο, κοπάδια αγριολούλουδα, βαθύς μύθι πεώνα, πασάων βοτανέων βασιλίδα. Πεώνιες περήφανες εταίρες, αιώνιες αγάπες στα μέρη μας. Μυρώ στα Λιάκμωνα για να κοχώρει. Στολίστε επιταφίους, έρωτες, μέθες. Χαρές Βεργίνας, Πέλας, Μίεζας. Αιώνιες βασιλείες κράστα. Το απόγευμα εκείνο συνελήφθη υποκοπαδίου σκύλων, μένοντας αγάλματα, αρχαία πύλη, ουρώντας ποδήλατα οι σκύλοι, βουκιασμένες πεώνιες. Πολλά κοράκια πέρασαν, πέρασε λες αιώνας, μέσα στους ήλιους αράξαμε, αγριοτριφυλιασμένοι, δεν γίναμε φίλοι των σκύλων, ήμασταν. Μοιράστηκε το δίκιο.
Κι αν δεν έχω μια αγάπη, κι αν δεν έχω δυο, έχω τον κόσμο όλο να ονειρευτώ. Έχω τον κόσμο όλο να ονειρευτώ, κι αν δεν έχω μια αγάπη, κι αν δεν έχω δυο. Κοιμήσου κόσμε, θα σε ονειρευτώ. Ο ποιητής στη φάρμα του κόσμου. Γεροδεμένος ο κορμός να ανεβαίνεις, τον κόσμο να κοιτάς ολόγυρα και να τον βλέπεις. Ποτάμια τα φυλάδια του, γεφυρισμένα, τάνθη μια μυρωδιά, ενώνεται ο κόσμος. Και ο ποιητής στη φάρμα του κόσμου, ο τυχερός, συνάμα τυχημένος, κι ας μην ορίζουν τούτα τη δύναμη, η τυχερή και άτυχη καρποφορία. Κι ας φέρνει όσα είναι να έρθουν, καρδιές και καρδιές του ποιητή καρποί, από τη γη τον ήλιο να φιλούν. Τι ομορφιά και φως ακατάθετο. Πού είναι η πελαμπούλα, βρε, πού είναι το κορίτσι μας, βρε. Ωπα, τι κάνεις κοπελάρα μας. Τι είναι μωρέ Ήρμα, τι κοπέλα μου, οι κοτούλες είναι εκεί. Ωχοχοχοχο. Θέλει να γίνει ποιητής, ο ποιητής θέλει να γίνει αγρότης, όταν ο ποιητής είναι και αγρότης, είναι ακριβώς μία γένα τώρα, σαν να γεννάμε παιδιά. Αυτές είναι οι παλιές ντομάτες, οι καραμπόλες. Ο αγρότης είναι ο γονέας της ρίζας που φυτεύει, του δέντρου που καλλιεργεί. Κάποτε είπα για τον Καριωτάκη σε ένα άρθρο μου, η Γεωργία του Πένθους. Η Γεωργία του Πένθους. Του ήλιου και της γης τα καπερά.
πηγές, νύμφες, ερείπια, γράμματα. Μέγας ο αρχαίος Πλάτανος, μέγας αρχαίος Πλάτανος, μέγας αρχαιωμένος Πλάτανος, πίνει νερά απλών κλόνους. Λέει πως οι επιθυμίες, καθώς μας ταξιδεύουν, λέει πως οι επιθυμίες, ενώ μας ταξιδεύουν, οι σπράκτοροι ουρανοί μας αποβιβάζουν. Λέει πως οι επιθυμίες, λέει πως οι επιθυμίες, ενώ μας ταξιδεύουν, λέει πως οι επιθυμίες, ενώ μας ταξιδεύουν, οι σπράκτοροι ουρανοί αποβιβάζουν. Η αιωνιότητα επιλογή δεν έχεις άλλη. Μουρμουριτό, μουρμουριτό νερού η σοφία. Βουτάς βαθέως, δικαίως. Στα φύλλα γράφεις τα ποίηματα, στα φύλλα γράφεις ποίηματα. Αυτά αναγνωρίζουν τη φιλοξενία, τη διάρκεια. Αναγνωρίζουν, στα φύλλα γράφεις ποίηματα. Αναγνωρίζουν τη φιλοξενία, τη διάρκεια. Πλάτανε άντρα θεργεμένε, Πλάτανε θεργεμένε άντρα Πλάτανε, Πλάτανε θεργεμένε άντρα, ξεροδίψασα. Ωφέλη μου τι κρατάμε, με ποια ποίηματα δεν θα πεθάνουμε. Ε, δροσιές που έχετε εδώ, βρε, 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 μπράβο σας. Ότε πετέτε. Πουλάκι μου, εκεί ψηλά, έρχομαι να σε πιάσω μαζί σου να τσιμπολογώ και τη ζωή μου ας χάσω. Ξεπερνάει τα ύψη μας η ποίηση. Όταν ήταν μικρός όλο τραγουδούσε και χόρευε μόνος του. Ο παπάς του τον αγαπούσε όλο. Η γιαγιά τον κόλο τον φιλούσε. Έλεγα αυτός θα είναι καλός χορευτής και τραγουδιστής. Μοιάζει τη μάνα του και τον παπά του. Πουλάκι μου γελάς. Και τώρα καλός είναι. Με κοιτάζει σαν γυναίκα με κοιτάζει. Του μέσω βουνού βάστανα, του μέσω βουνού πάτη. Θα τα τυπώσω στο χαρτί ο κόσμος να τα μάθει. Πού είσαι ρε Μεσόβουνο, πού είναι τα λιθαρές. Πού είναι τα κρύα τα νεράς, πού είναι τα παλικάρες. Το Μεσόβουνο το τραγουδάω και κλαίω. Μπελαμπούλα, πού είσαι εσύ κοβέλα μου, πού είσαι κορίτσι μου. Μεγάλη βοήθειά σου, μπράβο, σε ευχαριστούμε. Έρε μάνα, ωραία κεράσια. Ωραία πολύ, ωραία. Ότι... Του. Μάσαλα. Η αγάπη είναι η ανατολή της ζωής. Βέβαια. Είναι και το βασίλεμά της. Πω, πω, πω. Είναι ο γρουπάνι μάνα σιλαστέα. Εκείνο που μας ενώνει περισσότερο είναι το τέλος. Το τέλος, Και τέλος θα έχουμε, τι να κάνουμε. Άλλο κλέσπηματα. Πώς κυλιόμανε και γράφτω. Κυλέψουμε να γράφτω συνέχεια. Δεν σε βλέπω, άλλο δεν σε είδα. Α, έχουμε τα κεράσια τώρα, για. Αυτό. Μαζεύουμε κεράσια. Θα τελειώσω τα κεράσια και θα τα γράψεις. Ναι. Α, η μύγα. Το γάλα πού είναι. Το γάλα το φάει. Σαν τη μύγα μες στο γάλα είμαι δηλαδή. Ναι. Κοκκινίασες. Και άπεσα κεράσια είμαι μάνα, κόκκινα κεράσια, κόκκινοσα είμαι. Κόκκινα, ντάφταω, κοκκινίασα, κατηγόρησες με. Άσπρος να είσαι. Τα γένες σας κόσμαν και τράνει νεξίδι. Ελέπωση και χάρουμε που λόγω. Άιτεν τσε πάρα πέθανεν, άιτεν τσε πάρα πέθανεν,
Μάκης, πέρα και πάω σε συσκευάστριες. Καλά μπορεί να κρύβει. Έμπανα, χαιρετισμοί και αποχαιρετισμοί είναι η ζωή. Έτσι είναι για μου, τι να κάνουμε. Σα εφουράνε, ουγιά μαναμάν, ουγιά μαναμάν. Είσαι τζαντζία κόκκινα, είσαι τζαντζία κόκκινα και το σαργούνατο μαύρο, ουγιά μαναμάν, ουγιά μαναμάν. Μανούλα, πάω μέχρι τον πρόδρομο και γυρίζω σαν πουλάκι. Να σε βοηθάει ο πουλάκι, να σε καλά. Θέλω να το κάπω, ναι. Κάλβος. Μες στις οθόνες λάθος εικόνες και μεθυσμένες φεύγουνε οι πόρνες και κοιτάς τα χρόνια σου στην πλάτη κι ο χρόνος να σου κλείνει το να μάτι. Ανηφορώ στα ύψη. Αισθήσεις μόνο, ουρανείς πνεώμενοι, αρκείσαι στις φωτολουσίες, να αποστέλεσαι ανθέων στόλος, ίχνη αγύριστα. Ποιοι νόμοι σ' αθώνουν ποιήση, ποιοι σ' αναθεματίζουν, τι τριγυρνάς παντού και μας λιγώνεις. Γνωρίζω πλέον οι θεοί τι κρύβουν. Έτσι λογαριάζει η ζωή της, οι ψηλές κορφές της. Μην γκρεμιστούν. Μη χαμηλώσουν. Φρόντισε ο προηγούμενος για μένα. Κι εγώ έχω να φροντίσω τον επόμενο. Γρηγόρη. Γεια σας.
Στις λίγες, άρα πολλές συγκεντρώσεις μας, εμείς είμαστε οι πρώτοι, ε. Ναι, πάντα. Πάντα. Να είμαστε καλά. Τα νέα σου, καλά. Τα νέα μου, συνεχίζω να διακονώ την ποιήση, διαβάζοντας και γράφοντας. Καλώς τον, ναι. Δημήτρη. Γεια σου, Λιώ μου. Πάντα έσχατος, ε. Ήρθα όμως. Καλώς ήρθες, να είσαι καλά. Οφέλιμες είναι οι συναντήσεις αυτές, ε. Η αγάπη είναι ένα περιστέρι προς την Άβυσσο. Γίνεται πόλεμος, γίνεται ειρήνη και δεν γεννιέται. Γράφεται με μεγάλα γράμματα σε πανό, βιβλία και στις πύλες των πόλεων. Όταν η αγάπη γεννιέται και ταξιδεύει, τα θηρία ανακατώνονται και γρυλίζουν. Κοχλάζει η Άβυσσος. Εγώ προτείνω να ενταχθεί ο τίτλος ως πρώτος στίχος του ποίηματος. Δηλαδή, η αγάπη είναι ένα περιστέρι προς την Άβυσσο, γίνεται πόλεμος, γίνεται ειρήνη και δεν γεννιέται. Όταν η αγάπη γεννιέται και ταξιδεύει, τα θηρία ανακατώνονται, γρυλίζουν. Τα θηρία ανακατώνονται και γρυλίζουν. Το ανακατώνονται. Θα αναζητήσεις προσδιορισμούς, πολλούς. Τα θηρία αναστατώνονται, σκοτώνονται, ματώνουν. Αυτό θέλω να το ξαναδώ. Είναι η δουλειά εκεί, η μαστοριά μας. Ωραία. Άρα κάναμε μια ποιητική έτσι σύσκεψη. Στο ποίημα. Στο ποίημα, ναι. Από πόσα ναυάγια γλιτώσαμε, κύριε ποιητά, πόσες φορές αφήσαμε τα αναθήματά μας στους ναούς των νησιών, τη σκληρή μοίρα να επιβιώνει στις βραχονισίδες, να καλείς για βοήθεια τους ανθρώπους και να σε απαντούν οι γλάροι. Σωσμένος πια να καταθέτεις το τάμα σου στον βωμό της λύτρωσης. Κομματιασμένα ποίηματα, αφημένα ευλαβικά ως άρματα. Δημήτρη, το ποίημα έχει τίτλο? Όχι, είναι άτιτλο. Να καλείς σε βοήθεια. Εγώ θα έλεγα να καλείς σε βοήθεια, που σημαίνει όλα τα έμψυχα πια. Δηλαδή, γιατί να επαναλάβω τους ανθρώπους. Να καλείς σε βοήθεια και να σου απαντούν γλάρι. Έτσι το βλέπω εγώ το σχεδίασμα αυτού του στίχου. Ο ποιητής ως άτομο είναι κοινωνικό όν. Ζει μέσα με τους ανθρώπους. Αλλά η μοναξιά που βιώνει είναι πάρα πολύ σκληρή. Αυτό τον κάνει να συνεχίζει μοναχικό δρόμο. Μοναχικός να είναι στον δρόμο του. Άρα, ο ποιητής και οι άλλοι. Ο ποιητής και οι άνθρωποι δηλαδή. Και οι υπόλοιποι. Και οι υπόλοιποι. Μάλιστα. Οι άλλοι στην ουσία. Βγάζουν τις μάσκες οι κόμβοι και με αγαπούν. Δεν έχω λόγο να μη συγκινούν. Χαμογελούν στις γωνίες, βγάζουν φωτογραφίες έγχρωμες. Στρώνουν χαλιά να περάσω, οδούς να χαθώ. Λοιπόν ξημερώνει και δεν τα έχεις όλα χρόνια. Κι ακόμα δεν μ' αγάπησε, ούτε θα μ' αγαπήσεις. Αριστοτέλη, ηλιόλουστε τριγυρολόγε. Το ένα άπειρο, το άπειρο κρίμα στο ένα. Είμαστε 2.386 ετών, πολύ μακριά από το μηδέν. Τα άπαντα η ψυχή, τα πάντα το σώμα. Ό,τι διεκδικούμε έχει δίκαιο. Έχει την πολιτεία. Τραβώ σαθ' όλο τα νερά, τη δρόσω να δροσίσω. Όσο παιδεύεσαι στα μέγιστα, τόσο παιδεύουν τα ελάχιστα.
Γιατί της μάνας η σκλαβιά πάει και μας ξανασκλαβώνει. Ένας δρόμος ορατός, χίλια λιγμένα πλάνα πλάει. Αστρονομίες έλουζα εχθές, γωνίες Πυθαγόρα. Με κοίταγαν όπως κοιτώ την ώρα όταν πάντα καταφτάνει. Όλα μας τα υπάρχοντα, ούτε μία ψυχή δεν έχω. Μέλλον καλό σου ή κακό σου, Αλέξανδρος. Οι εξωστρακισμοί, οι εξορίες, πλην στο σύνολο σύν. Αριστοτέλη, πολλές χαρές και πίκρες εις τον κήπο. Γιατί πριν την ήττα γεννηθήκαμε? Τι κερδίζει ο άνθρωπος όταν χάνει την αναπνοή του? Τι μαγειρεύονται στις χύτρες των γεννήσεων? Η επιστήμη μας διεκδικεί, η τέχνη μας κερδίζει. Η ποιήση δεμένος ύπνος, παραλυρώντας όνειρα,